Στη μέχρι στιγμής αποτίμηση της γενικής κατάστασης όσον αφορά τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας, αλλά και πιο εξειδικευμένα στις εξελίξεις στα μέτωπα του πολέμου, όπου και συνεχίζονται οι μάχες, προχώρησε πριν από λίγη ώρα ο Ρώσος Υπουργός Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού κατά τη διάρκεια της εναρκτήριας ομιλίας του σε θεματική τηλεδιάσκεψη που πραγματοποιείται με την ηγεσία των ρωσικών δυνάμεων. Αφού αρχικά αναφέρθηκε εκτενώς στην επιτυχημένη στρατιωτική έκθεση Army 2023 που έλαβε χώρα στη Ρωσία, συνέχισε μιλώντας για τον πόλεμο που μένει στην Ουκρανία και ειδικότερα για την Ουκρανική αντεπίθεση που ξεκίνησε τον Ιούνιο, λέγοντας ότι το Κίεβο, παρά τις κολοσιαίες απώλειες, προσπαθεί να διεξαγάγει τη λεγόμενη αντεπίθεση φτάνοντας στον τρίτο μήνα. Οι ένοπλες δυνάμεις Ουκρανίας δεν έχουν πετύχει τους στόχους τους σε καμία από τις περιοχές. Η Ουκρανική ηγεσία προσπαθεί απεγνωσμένα να επιδείξει στους δυτικούς επιμελητές τουλάχιστον κάποια επιτυχία σε επιθετικές επιχειρήσεις, προκειμένου να λάβει περαιτέρω στρατιωτική και οικονομική βοήθεια, η οποία απλώς παρατείνει τη σύγκρουση. Και συνέχισε μιλώντας πιο συγκεκριμένα για τη Ζαπορίζια. Η πιο τεταμένη κατάσταση έχει αναπτυχθεί στην κατεύθυνση της Ζαπορίζια. Ο εχθρός έφερε στη μάχη ταξιαρχίες από τις στρατηγικές του εφεδρείες, το προσωπικό των οποίων εκπαιδεύτηκε υπό την καθοδήγηση δυτικών εκπαιδευτών. Ενώ ένα πραγματικό σοκ προκάλεσαν οι αριθμοί που έδωσε για τις ουκρανικές απώλειες, οι οποίες αν ισχύουν είναι όντως κολοσιαίες. Από την αρχή της λεγόμενης αντεπίθεσης, οι απώλειες του εχθρού ξεπέρασαν τις 66.000 άτομα και τα 7.600 όπλα. Μόνο τον περασμένο μήνα χτυπήθηκαν 34 θέσεις διοίκησης των ενόπλων δυνάμεων της Ουκρανίας στο επίπεδο επιχειρησιακής παύλα τακτικής διοίκησης και ελέγχου. Ως αποτέλεσμα των ικανών ενεργειών των μάχημων πληρωμάτων μας, καταρρίφθηκαν 159 ρουκέτες HIMARS, πάνω από 1.000 μη επανδρομένα εναέρια οχήματα και 13 πύραυλοι Κρούζ τον περασμένο μήνα. Τέλος, θα πρέπει να επισημανθεί ότι μίλησε με σκληρά λόγια για τις ουκρανικές επιθέσεις σε μη στρατιωτικούς στόχους, λέγοντας: προσπαθώντας να κρύψουν την αποτυχία της αντεπίθεσης, οι Ουκρανοί μαχητές επιτίθενται σε μη στρατιωτικούς στόχους και περνούν αυτές τις επιθέσεις ως στρατιωτικές νίκες. Και σίγουρα 66.000 απώλειες στρατιωτών είναι ένα τεράστιο νούμερο, ειδικά μάλιστα όταν αυτές επέφεραν μόνο την κατάληψη κάποιων ολοσχερώς καταστρεμμένων χωριών.